Μα δεν βλέπω τίποτα. Δεν βλέπεις γιατί είναι ο ήλιος, αγάπη μου. Να πάμε μέσα λίγο. Φρίξω. Κοίτα. Μπαλόνι. Πινάδιας. Οπα. Πούντο. Θα το σκάσεις. Θα το σκάσεις, Φρίξω. Θα το σκάσεις. Πού το μπαλόνι. Πού είναι το μπαλόνι. Το σκάσε. Πού πας? Πού το πας το μπαλόνι? Εδώ είναι το μπαλόνι. Το σκάσες. Τι έκανε? Το σκάσες. Πάει το μπαλόνι τώρα, Φρίξω, πάει.